Η δύναμη δεν είναι μόνο του σώματος, αλλά του νου και του πνεύματος. Είμαι ο Μήλων του Κρότονα, ο μεγαλύτερος παλαιστής της εποχής μου, ένας πολεμιστής απαράμιλης δύναμης και σύμβολο της δύναμης που μπορεί να επιτύχει ο άνθρωπος μέσω της αμήλικτης πειθαρχίας και προπόνησης. Το όνομά μου έχει αντυχήσει μέσα στους αιώνες, ένας θρύλος της ομής δύναμης και της αδάμας της θέλησης. Δεν κατέκτησα απλώς τους αντιπάλους μου, τους συγκλώνησα. Αυτή είναι η ιστορία μου. Γεννήθηκα στον Κρότονα, μια ελληνική πόλη στη Νότια Ιταλία, σε μια εποχή που ο λαός μας πίστευε ότι η δύναμη και η πειθαρχία ήταν οι υψηλότερες αρετές που μπορούσε να έχει ένας άνθρωπος. Από νεαρή ηλικία, ήμουν διαφορετικός. Ήμουν πιο δυνατός από τα άλλα αγόρια, πιο γρήγορος στην εκμάθηση της τέχνης της μάχης και πιο πεινασμένος για τη γεύση της νίκης. Ο λαός μου, οι Κροτονιάτες, φημίζονταν για τους πολεμιστές και τους αθλητές τους. Αλλά ήξερα ότι ήταν γραφτό μου να ξεχωρίσω από όλους αυτούς. Υπό την καθοδήγηση των καλύτερων εκπαιδευτών μας, έφτιαξα το σώμα μου στην τελειότητα. Πάλι ήταν η κλίση μου και την αγκάλιασα με αμήλικτο πνεύμα. Η διατροφή μου ήταν μια υπερβολή για να τροφοδοτήσω την προπόνησή μου. Κατανάλωνα τεράστιες ποσότητες κρέατος, ψωμιού και κρασιού, εξασφαλίζοντας ότι το σώμα μου παρέμενε ισχυρό και ακούραστο. Κάποιοι λένε ότι έτρωγα 20 κιλά κρέας και 20 κιλά ψωμί καθημερινά, πίνοντας τεράστιες ποσότητες κρασιού για να διατηρήσω την τεράστια δύναμή μου. Σε αυτούς φαινόταν απάνθρωπο, αλλά για μένα ήταν ο μόνος τρόπος να σφυριλατήσω τον εαυτό μου και να γίνω ο πολεμιστής που προοριζόμουν να γίνω. Ο μύθος μου ξεκίνησε στους μεγάλους αγώνες της Ελλάδας, όπου αποδείχτηκα απέναντι στους καλύτερους αθλητές του γνωστού κόσμου. Συμμετείχα στους Ολυμπιακούς Αγώνες 6 φορές, και 6 φορές έφυγα ως νικητής στην πάλη. Κανείς δεν μπορούσε να συγκριθεί με τη δύναμή μου. Η λαβή μου ήταν αδιάσπαστη, η ισορροπία μου ακλόνητη, η θέλησή μου ανυποχώρητη. Δεν νικούσα απλώς τους αντιπάλους μου, τους συνέτριβα, τους έστριβα, τους ανάγκαζα να υποταχθούν με μια δύναμη που δεν μπορούσαν να κατανοήσουν. Η μέθοδος μου για να εξουδετερώνω τους εχθρούς μου ήταν απλή, τους άρπαζα και τους σήκωνα από το έδαφος, καθιστώντας τους αβοήθητους πριν τους ρίξω στη γη. Πολλοί έφυγαν από το ριγκ συντετριμμένοι, όχι μόνο στο σώμα, αλλά και στο πνεύμα, γνωρίζοντας ότι είχαν αντιμετωπίσει κάτι πέρα από την απλή ανθρώπινη δύναμη. Οι νίκες μου επεκτάθηκαν πέρα από την Ολυμπία. Κέρδισα 7 τίτλους στους πυθίους αγώνες, 10 στους ισθμίους αγώνες και 9 στους νεμαίους αγώνες. Δεν υπήρχε κανένας όμοιος μου στον κόσμο των ανθρώπων. Κυριάρχησα στο άθλημα για σχεδόν 3 δεκαετίες, κατόρθωμα ανήκουστο, καθώς οι περισσότεροι αθλητές εξασθένησαν πολύ νωρίτερα. Αλλά εγώ ήμουν διαφορετικός. Ήμουν πιο δυνατός. Ήμουν αμήλικτος, και όμως, η δύναμή μου ήταν κάτι περισσότερο από σωματική. Οι φιλόσοφοι του Κρότονα Πυθαγόρη, άνθρωποι της σοφίας, με δίδαξαν ότι το σώμα και το μυαλό πρέπει να είναι ένα. Περπάτησα ανάμεσά τους, μαθαίνοντας την αρμονία της σκέψης και της μορφής. Δεν ήμουν απλώς ένα κτήνος, ήμουν ένας πολεμιστής φιλόσοφος, η τέλειη ισορροπία της λογικής και της δύναμης. Η δύναμή μου δεν περιοριζόταν στην αρένα. Όταν η πόλη μου με χρειαζόταν, έγινα στρατιώτης. Όταν οι δυνάμεις της Ιβάριδα, τον αντιπάλο μας, απείλησαν τον Κρότονα, πολέμησα με την ίδια αγριότητα που με είχε κάνει θρύλος στους αγώνες. Ντυμένος με το δέρμα του λιονταριού, κρατώντας ένα πανίσχυρο ρόπαλο, οδήγησα το λαό μου στη νίκη. Λένε ότι πολέμησα σαν τον ίδιο τον Ηρακλή, χτυπώντας τους εχθρούς μου με μια δύναμη που διέλυε τα κόκαλα και το πνεύμα τους. Ο πόλεμος κερδίθηκε και το όνομά μου έγινε κάτι περισσότερο από αυτό ενός πρωταθλητή, έγινε το σύμβολο ενός αδάμαστου λαού. Δεν ήμουν απλώς ένας στρατιώτης, ήμουν ο ηγέτης των επίλεκτων πολεμιστών του Κρότονα, ενός στρατού που εκπαιδεύτηκε να είναι τόσο πειθαρχημένος στη μάχη όσο ήμουν εγώ στο στίβο. Υπό τις διαταγές μου, συντρίψαμε το Συμπάρι, καταστρέψαμε την πόλη τους και αποδείξαμε ότι ο Κρότονας ήταν ο ισχυρότερος στην περιοχή. Αλλά όλοι οι άνδρες, όσο ισχυροί και αν είναι, πρέπει να αντιμετωπίσουν τη μοίρα τους. Καθώς γερνούσα, η δύναμή μου παρέμενε, αλλά προσπάθησα να τη δοκιμάσω με έναν τελευταίο τρόπο. Στα βάθη των δασών, βρήκα ένα μεγάλο δέντρο, σχισμένο αλλά κέραιο. Με τα γυμνά μου χέρια, προσπάθησα να το διαλύσω εντελώς, για να αποδείξω ότι η δύναμή μου ήταν ακόμα πέρα από τα όρια των θνητών. Σφήνωσα τα χέρια μου στη ρογμή και τράβηξα με όλη μου τη δύναμη. Το δέντρο δεν υποχώρησε. Αντίθετα, έκλεισε πάνω μου, παγιδεύοντας με στη ξύλινη φυλακή του. Με όλη μου τη δύναμη, δεν μπόρεσα να ελευθερωθώ. Κανένας άνθρωπος δεν ήταν εκεί για να ακούσει τις κραυγές μου, κανένας φίλος να έρθει να με βοηθήσει. Τα θηρία του δάσους, αυτά τα πλάσματα που είχα κυριαρχήσει από καιρό μόνο με τη δύναμή μου, ήρθαν για μένα μέσα στη νύχτα.
Οι λύκοι έκαναν κύκλους και ο μύθος του Μήλωνα τελείωσε όχι στην αρένα, όχι στο πεδίο της μάχης, αλλά στα σαγόνια της άγριας φύσης. Κάποιοι λένε ότι αυτός ήταν ο τρόπος των θεών να μεταπεινώσουν, ότι κανένας άνθρωπος, όσο μεγάλος και αν ήταν, δεν μπορούσε να ξεφύγει από τη μοίρα του. Άλλοι λένε ότι ήταν η απόλυτη δοκιμασία της αντοχής μου, που κανένας άνθρωπος δεν θα μπορούσε ποτέ να κερδίσει. Αλλά αυτό δεν ήταν ένα τέλος, ήταν μία μεταμόρφωση. Οι θρύλοι δεν δεσμεύονται από τη σάρκα. Αν και το σώμα μου χάθηκε, το όνομά μου δεν πέθανε. Για αιώνες, με θυμούνται ως τον μεγαλύτερο παλαιστή της αρχαιότητας, τον ισχυρότερο άνθρωπο που έζησε ποτέ. Τα κατορθώματα της δύναμής μου, η ακλόνητη θέλησή μου, η επιδίωξή μου για σωματική και πνευματική τελειότητα, αυτά ήταν η πραγματική μου αθανασία. Λένε ότι κουβαλούσα έναν ταύρο στους ώμους μου ως μέρος της προπόνησής μου, γινόμουν πιο δυνατός όσο μεγάλωνε ο ταύρος. Λένε ότι μπορούσα να σπάσω σκοινιά με ένα απλό λύγισμα των μειών μου, ότι μπορούσα να συντρίψω πέτρες με τις γροθιές μου. Αυτά δεν είναι απλά παραμύθια, είναι αλήθειες, γιατί ήμουν ο Μήλωνας του Κρότονα και ήμουν η ίδια η δύναμη. Στην εποχή μου, ήμουν κάτι περισσότερο από ένας άνθρωπος. Ήμουν μια δύναμη της φύσης, ένας τιτάνας με σάρκα και οστά. Και παρόλο που ο χρόνος μπορεί να φθείρει τους μεγαλύτερους ναούς, το όνομά μου παραμένει. Λέγεται με δέος από εκείνους που προσπαθούν να κατανοήσουν τα όρια των ανθρώπινων δυνατοτήτων. Ένας άνθρωπος δεν μετριέται με τα χρόνια του, αλλά με τη δύναμη της θέλησής του. Η δύναμη ξεθοριάζει, αλλά οι θρύλοι αντέχουν.